12 cupcakes. Αύριο το πρωί θα είναι ό,τι πρέπει με το πρωινό μας. Όμως δεν είχα χαρτάκια, δεν βρήκα, μου τελειώσανε. Και υπάρχουν χαρτάκια που είναι χριστουγεννιάτικα, είναι η ζώνη του Βασίλη. Αλλά δεν θα φάμε το χαρτάκι και ούτε και να βιάζει, θα φάμε το μέσα. Παρά να μην φτιάχνει καθόλου. Αυτά είναι απλά, δεν χρειάζονται πολλά πράγματα. Θα σας πω τη συνέχεια τη συνταγή. Πρώτα απ' όλα, 5 γραμμάρια βούτυρο. Εγώ συνήθως χρησιμοποιώ το Lurpak. Επειδή όμως ήταν παγωμένο, το ζέστανα λίγο και το χτυπάμε με 200 γραμμάρια ζάχαρη. Το χτυπάμε μέχρι να πάρει την ωραία αυτή, ξέρουμε όλα τα φτιάχνουμε και την ωραία στρώση, έτσι πώς θα το πω. Ναι, άρα και στάκι είναι. Και εννοείται θα προσθέτουμε 2 αυγά θέλει και θα το προσθέσουμε σε λικάκι και τα 2 αυγουλάκια μόλις λιώσει καλά η ζάχαρη. Εδώ βάζουμε ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder και βάζουμε και μισό κουταλάκι αλάτι, μισό αλατάκι, και αυτό εδώ το ρίχνουμε μέσα στα 180 γραμμάρια αλεύρι που έχουμε εδώ βάλει, τα οποία θα τα προσκυνήσουμε την ώρα που θα τα ρίξουμε μέσα, ετοιμάζουμε. Τώρα θα ρίχνουμε, θα τα ρίξουμε να αλλάξει, θα χτυπήσουμε και διαλυθεί εντελώς 2 αυγουλάκια. Για μισό λεπτό. Εγώ τα αυγά πρώτα απ' όλα, πρώτα τα ανοίγω και τα χτυπάω, τα βάζω εδώ να τα τσεκάρω, να δω αν είναι σίγουρα καλά, μην ρίξω κανένα και πάει όλο το μείγμα τσάπα. Ένα, και το δεύτερο αυγουλάκι. Ωραία, μια χαρά είναι το αυγουλάκι μου, 1-2, και θα τα χτυπήσω με το μίξερ μου. Να μην σας ζαλίζω, μόλις γίνει το μείγμα ενιαίο θα σας πω τη συνέχεια. Όσο χτυπάμε ρίχνουμε και μία βανίλια μέσα και τώρα θα προσκυνίζουμε το αλεύρι που έχουμε ρίξει μέσα, αυτά που έριξα, δεν θυμάμαι. Και θα το ρίξουμε να αλλάξουμε το γάλα, το οποίο γάλα είναι 125 ml, 125 ml γαλατάκι. Δεν έχει τίποτα άλλο, αυτό είναι τελικά. Μισέα τίποτα. Και θα γεμίσουμε μετά τις τυφούλες. Μισό λεπτό τώρα, να κοσκινεί. Μισό λεπτό. Εντάξει λέει, δεν το έριξε και όλο και τον μπουρδάρο. Μισό λεπτό. Πάμε εδώ. Το αλευράκι μας. Και με λάπη ρίχνουμε και το γαλατάκι. Έχω υπόψη μου, μόλις ψηθούν και κρυώσουν το πρωί, να τους κάνω μια επικάλυψη με κουβερτούρα. Νομίζω θα είναι ό,τι πρέπει. Να ρίξουμε και το υπόλοιπο αλευράκι. Ωραία. Εντάξει, δεν είναι και πολύ. Θα μπορούσα ίσως να βάλω και λίγο κουβερτούρα μέσα σε αυτή τη γέμιση, να μην γίνουν άσπρα, να γίνουν σκολατένια, αλλά εντάξει, αυτή είναι για όλα τα γούστα, μέσα άσπρο και απ' έξω επικάλυψη κουβερτούρα. Θα μπορούσα να βάλω γλάσο, αλλά τώρα μην το βαρύνω με γλάσο και με τέτοια, καλοκαιριάτικα. Λίγη κουβερτούρα, έτσι επάλυψη, πραλίνα που κοιτού ότι έχει ο καθένας, μπορεί να βάλει. Εννοείται ότι το ψήνουμε για 15 περίπου λεπτά στους 180 βαθμούς. Αυτό ξεχνάμε.
πάνε εδώ και ξεκινάμε να βάζουμε μέσα τα cupcakes. Θα βάλουμε λίγο εδώ, περιμένετε. Εδώ θέλει λίγο τέχνη. Εδώ τεχνικές είναι για να πεινάσουν και άμα δεν μπορώ θα το πάω εδώ και να το έχω έτσι, δίπλα-δίπλα. Μπράβο. Συνήθως το βάζουμε μέσα στη μέση. Είχαμε ένα ατύχημα, ένα accident. Επιστρέφω από τα ατύχημα. Α, και αυτό δεν κάθεται κάτω. Ωραία. Έτσι. Περιμένετε. Όπα. Δεν γεμίζουμε μέχρι τη μέση συνήθως. Θα δούμε πώς θα το περισσέψει. Θα περισσέψει ζύμη. Για να είμαι και εγώ πιο εύκολη, κόβουμε τώρα τη σύνδεση λίγο και θα συνδεθούμε πάλι. Άστο ρε. Δεν το τραβάς τώρα αυτό. Θα μου γίνει σκατά. Μιλάμε για πολύ τσαχπίνικα cupcakes είναι αυτά. Δεν πέτυχα κανένα να το κάνουμε την πρώτη. Αμάν. Είναι το Άγιο Βασίλη, βλέπεις και μυρτάμε τους Άγιους Βασίλη τα χαρτάκια και μου φεύγουν. Το βλέπουσα. Το κυνηγάω, Παναγιά μου. Έλα, εντάξει. Είναι να κάτσω κάτω πρέπει πρώτα απ' όλα. Με τραβάει και ο γονιός εδώ πέρα το βίντεο. Θα πέσει και μια κουταλιά από τη γέμιση. Εδώ. Για να δούμε. Μάλλον να περισσέψει από ό,τι βλέπω. Θα βάλω σε κάτι άλλο εγώ. Για να δούμε τώρα. Εκεί. Ωραία, έγινε πάρα πολύ γρήγορα. Μιλάμε, τίποτα δεν θέλει. Και 15 λεπτά να ψηθούνε. Ακόμα τίποτα. Κάτι. Λοιπόν, έχω κάτι μικρά κοσμάκια και επειδή μου περίσσεψε λίγο από την δίνησω ένα ή δύο εδώ σαν κεκάκια ας πούμε. Θα βάλω λίγο βιτουράκι, εδώ, θα καλύψω. Να δούμε τι θα να κάνει. Δεν φορά τα φτιάχνω η αλήθεια είναι. Εδώ σε αυτά βάζουμε και λίγο αλευράκι, γιατί δεν έβαλα τα χαρτάκια. Αφημένοι βέβαια, δεν έβαλα. Βάζουμε εδώ τη γέμιση. Και τσεκάκι. A few moments later. Μόλις τα βγάλαμε, τελικά στα 20 λεπτά ήταν έτοιμα. Δεν κολλάει το μαχαίρι μέσα. Είναι πάρα πολύ ωραία, μυρίζουν πολύ όμορφα. Και αν κρυώσουμε το πρωί, λέω σε κάποια από αυτά να βάλω λίγο κουβερτούρα από πάνω. Είναι νομίζω πολύ νόστιμο. Θα δούμε, κάτι να σας δείξω. Περίσσεψε λίγο, να το και αυτό, το μικρό. Μόλις κρυώσει λίγο να το γυρίσω λίγο ανάποδα, είναι περίεργη, να δω τι γεύση έχουν. Πρώτη φορά τα έχω φτιάξει. Αλλά έχω και γεμάτους γρήγορα, λίγα υλικά, πολύ λίγα υλικά. Εύχομαι αν τα φτιάξετε, καλή επιτυχία. Είναι για τα παιδάκια πολύ νόστιμο. Δεν ξέρω όμως πώς τι γεύση έχουν, αλλά μου μυρίζουν ωραία. Θα το δοκιμάσω και θα σας πω αύριο.